Είναι από προς Εβραίους επιστολή στο 12 κεφάλαιο. Δεν θα το διαβάσω όλο, θα διαβάσω από το 1 έως το 11. Θα ξεκινήσω με τα δύο πρώτα εδάφια, γιατί είναι μαζί, και μετά από το 3 έως το 11, που πάλι είναι ένα νόημα. Θα δώσουμε κάποιο τίτλο, όπως το λέει και μέσα στη γραφή. Αν θέλετε ανοίξτε κι εσείς στο 12 κεφάλαιο. Μας λέει «Προσκολλημένοι στον Ιησού». Ας διαβάσουμε αυτά τα δύο εδάφια, να μιλήσουμε για αυτά και στη συνέχεια θα δούμε και το υπόλοιπο. Διαβάζω το 1 και το 2. «Και εμείς λοιπόν, καθώς είμαστε περικυκλωμένοι από ένα τόσο μεγάλο σύννεφο μαρτύρων, ας απορρίψουμε κάθε βάρος και την αμαρτία που εύκολα μας περιπλέκει και ας τρέχουμε με υπομονή τον αγώνα που είναι μπροστά μας, αποβλέποντας τον Ιησού, τον αρχηγό και τελειωτή της πίστης, ο οποίος, εξαιτίας της χαράς που ήταν μπροστά του, υπέφερε σταυρό, καταφρονώντας την ντροπή και κάθισε στα δεξιά του θρόνου του Θεού». Εδώ, σε αυτό το πρώτο εδάφιο που διαβάσαμε, μας λέει ότι είμαστε περικυκλωμένοι από ένα μεγάλο σύννεφο μαρτύρων. Πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι ότι, αν διαβάσουμε στο προηγούμενο κεφάλαιο, στο 11, όλοι μας γνωρίζουμε πολύ καλά ποιοι είναι αυτοί οι μάρτυρες, που πολύ όμορφα μας αναφέρει ο Απόστολος στο προηγούμενο κεφάλαιο, και είναι πραγματικά σύννεφο, που με τη ζωή τους ή ακόμη και με το θάνατό τους έδωσαν μαρτυρία για την πίστη τους. Επίσης, στο εδάφιο συνεχίζει και λέει μια φράση, τον αγώνα, λέει, που είναι μπροστά μας. Αυτός ο αγώνας είναι ένας αγώνας με τον εαυτό μας και δεν είναι αγώνας μιας ημέρας, εβδομάδας, μήνα, χρόνου, ή μπορεί να πει κάποιος και χρόνια εγώ αγωνίζομαι. Όχι. Αυτός ο αγώνας είναι η εφόρου ζωής δοκιμασία πίστης που βιώνουμε όσο είμαστε ακόμα στη γη. Αυτόν τον αγώνα πρέπει να τον ολοκληρώσουμε με υπομονή, επιμονή και αντοχή. Πολύ όμορφα μας το λέει ο ίδιος ο Απόστολος στην Φιλιππισίους επιστολή στο 3 κεφάλαιο. Να δούμε ο ίδιος τι αναφέρει σε αυτό. Φιλιππισίους 3, 12 έως 14. Εκεί μας λέει, όχι ότι έλαβα κιόλας το βραβείο ή έγινα ήδη τέλειος, τρέχω όμως πίσω από αυτό, ίσως το αποκτήσω, για το οποίο και αποκτήθηκα από τον Ιησού Χριστό. Αδελφοί, εγώ δεν στοχάζω με τον εαυτό μου ότι το έχω αποκτήσει, αλλά ένα πράγμα κάνω, λησμονώντας μεν όσα βρίσκονται πίσω, επεκτηνόμενος δε σε όσα βρίσκονται μπροστά. Τρέχω προς το σκοπό, για το βραβείο της άνω κλήσης του Θεού εν Χριστώ Ιησού. Εδώ τι βλέπουμε, τι μας λέει ο Απόστολος, ότι όλα τελειώσανε τη στιγμή που γνώρισε το Χριστό? Όχι, δεν μας λέει κάτι τέτοιο. Μας λέει ότι δεν έχουμε αποκτήσει απολύτως τίποτα. Αλλά τι κάνουμε? Τρέχουμε με πίστη για να το αποκτήσουμε. Αυτό είναι το σημαντικό πράγμα στη ζωή του χριστιανού. Ο δρόμος της νίκης για εμάς είναι ο ίδιος με τον δρόμο των Αγίων. Αυτό το σύννεφο μαρτύρων που αναφέραμε πιο πάνω πρέπει να επιμείνουμε μέχρι το τέρμα, ξεπερνώντας τις δύσκολες περιστάσεις που έρχονται στη ζωή μας, ή ακόμα πολλές φορές υπάρχει και η εναντίωση. Πρέπει να τρέξουμε σε αυτόν τον αγώνα απορρίπτοντας, όπως λέει, κάθε βάρος και την αμαρτία που εύκολα μας περιπλέκει. Και τι πρέπει όμως να κάνουμε γι' αυτό? Πιστεύω ότι όλοι μας αυτό που θα πω πρέπει να το κάνουμε, και είναι το σπουδαιότερο. Να το βάλουμε σαν ψηλά, όπως βλέπουμε τον ήλιο, να το βλέπουμε κάθε μέρα. Τι να κάνουμε? Να αποβλέπουμε στον Ιησού. Πιστεύω ότι είναι το σπουδαιότερο πράγμα που πρέπει να κάνουμε στη ζωή μας. Και έτσι, τρέχοντας αυτόν τον αγώνα, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε
όμως ότι υπάρχει ένας μεγάλος κίνδυνος που διατρέχουμε. Αυτός είναι ο πειρασμός να τον εγκαταλείψουμε και να ενδώσουμε στην αμαρτία, να επιστρέψουμε από εκεί που βγήκαμε. Και ως αποτέλεσμα από πολίτες του ουρανού, όπως μας λέει, τι να γίνει? Να ξαναγίνουμε πολίτες του κόσμου, οι οποίοι ακολουθούν τους διεφθαρμένους τρόπους που αψηφούν τον Θεό. Πρέπει να πειθαρχήσουμε σε αυτόν τον αγώνα πίστης. Πώς? Πρέπει να αφήσουμε κατά μέρος τις αμαρτίες τις οποίες έχουμε επανειλημμένα αναλωθεί και οι οποίες δεν μας έχουν επιτρέψει να εξελιχθούμε με τον καλύτερο τρόπο στη σχέση μας με τον Θεό. Επίσης, πρέπει να αφήσουμε στην άκρη πράγματα που πολλές φορές δεν είναι κατά ανάγκη αμαρτωλά, αλλά όμως αυτά δεν συμβάλλουν στην εν Χριστώ πρόοδό μας. Αυτά πρόκειται για πράγματα δευτερεύοντα που ο καθένας μας ας συλλογιστεί και ας σκεφτεί τι είναι. Όλοι έχουμε πράγματα δευτερεύοντα που μας αποσπούν από το στόχο το να είμαστε κοντά στο Χριστό. Δεν μας επιτρέπουν αυτά τα μικροπράγματα να αφιερώνουμε περισσότερο χρόνο στο Θεό που πρέπει. Και έτσι αυτό δεν μας βοηθάει να οριμάσουμε πνευματικά. Στο 2 εδάφιο ξεκινάει και μας λέει αποβλέποντας στον Ιησού. Πώς μπορεί όμως να γίνει αυτό, να αποβλέπουμε στον Ιησού? Πρέπει να εστιάσουμε στον Ιησού και στο παράδειγμα που αποτελεί για μας. Πιστεύω είναι το ύψιστο παράδειγμα. Η αγάπη μας για Εκείνον πρέπει να είναι το πρωτεύον κίνητρό μας. Και ένα πράγμα πρέπει να έχουμε. Την επιθυμία να του μοιάσουμε περισσότερο και αυτός είναι ο απότερος σκοπός μας. Και ο τερματισμός του αγώνα μας στην αιώνια ζωή μαζί του πρέπει να είναι ο τελικός στόχος μας. Όπως παράδειγμα όλοι γνωρίζουμε, ένας δρομέας πρέπει να εστιάζει στη γραμμή τερματισμού. Δεν κοιτάει πίσω. Όπως ξέρουμε, όταν βλέπουμε τους αθλητές να τρέχουν, ποτέ δεν γυρίζουν το κεφάλι πίσω, κοιτάνε μόνο μπροστά. Γιατί? Γιατί η τελική γραμμή είναι η νίκη. Και έτσι και εμείς, σαν και εκείνους, πρέπει να εστιάζουμε εμείς όμως στην τελική γραμμή που είναι ο Ιησούς. Ως στόχο και αντικείμενο της πίστης μας. Το γεγονός ότι πρόκειται για τον αρχηγό και τελειωτή της πίστης μας σημαίνει ότι η πίστη μας τι κάνει? Ξεκινάει σε Εκείνον και ολοκληρώνεται σε Εκείνον. Δηλαδή, είναι τόσο η αφετηρία που είναι ο αθλητής και θα φτάσει στο τέρμα, όσο και το τέλος του αγώνα επάνω στην πίστη μας. Και έτσι, δηλαδή, ο Χριστός είναι η αφετηρία μας και το τέλος. Σε αυτόν τον αγώνα πίστης αποβλέπουμε μόνο στον Ιησού Χριστό. Πρώτον, ως υπόδειγμα εμπιστοσύνης και στήριξης στον Θεό. Δεύτερον, ως υπόδειγμα προσευχής, που πιστεύω μας έδωσε το μεγαλύτερο παράδειγμα στο θέμα της προσευχής. Τρίτον, ως αντιμετώπισης του πειρασμού και του πόνου. Ξέρουμε πολύ καλά και πειράστηκε, αλλά και πόσο πόνεσε για μας. Και τέταρτον, ως πηγή δύναμης, αγάπης, χάρης, ελέους και βοήθειας. Επίσης, όπως γνωρίζουμε, ο Ιησούς αποτελεί το απόλυτο παράδειγμα κάποιου που ήδη έχει τρέξει στον αγώνα. Και τι έχει κάνει? Έχει στεφτεί νικητής. Συνεχίζοντας, μας λέει, εξαιτίας της χαράς που ήταν μπροστά του. Ποιας χαράς, θα πει κάποιος? Τι μας λες τώρα? Εδώ υπέφερε πόνο για κάτι που δεν το άξιζε, έτσι. Και είχε χαρά. Κι όμως, θα δούμε γιατί είχε χαρά. Αυτή τη χαρά στην οποία ο Χριστός υπέμεινε τα πάθη του και είδε πέρα από την ταπείνωση του θανάτου επάνω στο σταυρό, αυτό που οφειλόταν. Οφειλόταν στην προσδοκία της προσωπικής σχέσης που θα οικοδομούσε με κάθε έναν από εμάς που τον δέχεται και τον ακολουθεί.
Αυτός ο πόνος που ο Κύριος μας είχε πάνω στο σταυρό αποδεικνύει πόσο πολύ εκτιμά και επιθυμεί μία βαθιά προσωπική σχέση αλλά και συντροφική με κάθε έναν από εμάς τους ανθρώπους. Έτσι, μέσω της θυσίας του γεφύρωσε αυτό το χάσμα που υπήρχε μεταξύ Θεού και ανθρώπων, που είχε δημιουργήσει η αμαρτία που μας είχε βάλει ο Αδάμ. Ας δούμε δύο εδάφια πάνω σε αυτό. Ας διαβάσουμε 1 Τιμόθεο, 2 κεφάλαιο, στο 5 εδάφιο. Λοιπόν, 1 Τιμόθεο, 2, 5. Εκεί ο Απόστολος μας λέει: επειδή ένας Θεός υπάρχει, ένας είναι και ο Μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων, ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός. Και πάλι ας δούμε και λίγο πιο κάτω στον άλλο Απόστολο, στην 1η Πέτρου 3.18. 1η Πέτρου 3.18. Εκεί μας λέει: επειδή και ο Χριστός έπαθε μία φορά για πάντα για τις αμαρτίες, ο δίκαιος για χάρη των αδίκων, για να μας φέρει στον Θεό, ο οποίος ενώ μεν θανατώθηκε κατά σάρκα, ζωοποιήθηκε όμως διαμέσω του Πνεύματος. Επίσης, μας έδωσε και την ευκαιρία να οικοδομήσουμε μία πολύ σωστή σχέση με τον Θεό στην αιωνιότητα. Αυτό μας το λέει ο ίδιος ο Κύριος, αυτά τα λόγια, στην κατά Ιωάννου επιστολή, στο 1.12. Διαβάζουμε κατά Ιωάννη επιστολή 1.12, να δούμε τι μας λέει ο Κύριος. Όσοι όμως τον δέχτηκαν, σε αυτούς έδωσε εξουσία να γίνουν παιδιά του Θεού, σε αυτούς που πιστεύουν στο όνομά Του. Άρα δηλαδή, εδώ μας δείχνει ξεκάθαρα ότι εκείνος είναι που μεσολάβησε για να έχουμε αυτή την όμορφη σχέση τώρα με τον Πατέρα μας. Θα συνεχίσουμε στα εδάφια 3 έως 11. Διαβάζω εκεί. Γι' αυτό συλλογιστείτε αυτόν που υπέμεινε μια τέτοια αντιλογία στον εαυτό του από τους αμαρτωλούς, για να μην αποκάμετε αποθαρρύνοντας τις ψυχές σας. Δεν αντισταθήκατε ακόμα μέχρι αίματος, αγωνιζόμενοι ενάντια στην αμαρτία, και λησμονήσατε τη νουθεσία που μιλάει σε εσάς ως προς γιους, λέγοντας: «Γιέ μου, μην καταφρονείς την παιδεία του Κυρίου, ούτε να αποθαρρύνεσαι όταν ελέγχεις από Αυτόν. Επειδή όποιον ο Κύριος αγαπάει, τον περνάει από παιδεία και μαστιγώνει κάθε γιο τον οποίον παραδέχεται. Αν υπομένετε την παιδεία, ο Θεός συμπεριφέρεται απέναντί σας ως προς γιους, επειδή ποιος γιος υπάρχει τον οποίον πατέρας του δεν τον παιδαγωγεί. Αν όμως είστε χωρίς παιδεία, της οποίας όλοι έγιναν μέτοχοι, άρα είστε ενώθοι και όχι γη. Έπειτα τους μεν πατέρες μας κατά σάρκα τους είχαμε παιδαγωγούς και τους σεβόμασταν. Δεν θα υποταχτούμε πολύ περισσότερο στον Πατέρα των Πνευμάτων και θα ζήσουμε? Επειδή εκείνοι μεν για λίγο καιρό μας παιδαγωγούσαν σύμφωνα με την αρέσκειά τους. Ο Θεός όμως για το συμφέρον μας, για να γίνουμε μέτοχοι της αγιότητάς Του. Κάθε παιδεία, βέβαια, για μεν το παρόν δεν φαίνεται ότι είναι πρόξενος χαράς, αλλά λύπης. Έπειτα όμως σε αυτούς που διαμέσου αυτής γυμνάστηκαν, αποδίδει ειρηνικό καρπό δικαιοσύνης. Εδώ θα βάλουμε, και όπως υπάρχει και τίτλος και πραγματικά είναι το κεντρικό, είναι η παιδεία του Θεού. Πολλές φορές έχουμε πει για την παιδεία του Θεού και τι είναι. Ας πω και εγώ κάποια πράγματα πάνω σε αυτό. Όλα τα εδάφια που διαβάσαμε τώρα μιλούν για την παιδεία του Θεού. Δεν θα αναφερθώ σε κάθε ένα ξεχωριστά, αλλά θα ήθελα να μοιραστούμε, όπως είπα, κάποιες σκέψεις γενικότερα πάνω στην παιδεία του Θεού. Λοιπόν, η λέξη παιδεία δεν υποδεικνύει μόνο, όπως ξέρουμε, επίπληξη ή διόρθωση.
Γιατί πολλές φορές αυτό μας έρχεται στο μυαλό όταν ακούμε αυτή τη λέξη. Αλλά υπάρχει και το θετικό στοιχείο της εκπαίδευσης και των κατευθυντήριων οδηγιών. Όπως αυτά που θα πρόσφερε ένας πατέρας με αγάπη στον γιο ή την κόρη του ως βοήθεια στη ζωή τους προς τον δρόμο προς την ενηλικίωση. Ποτέ δεν θα έκανε κάτι κακό η παιδεία του πατέρα προς τα παιδιά. Αυτό το εδάφιο προειδοποιεί για δύο πιθανές, αν και αντίθετες, αντιδράσεις ως προς την παιδεία του Θεού, όταν οι συνθήκες είναι δύσκολες. Πρώτον, ενδέχεται να αντιδράσουμε με απάθεια και να την καταφρονήσουμε, που σημαίνει ότι μπορεί να την απαξιώσουμε ή και να την περιφρονήσουμε. Ή και δεύτερον, ενδέχεται να αντιδράσουμε με υπερβολική ευαισθησία και να αποθαρρυνθούμε όταν ελεγχόμαστε από τον Θεό. Κάτι που μπορεί να μας οδηγήσει στο να αποξενωθούμε συναισθηματικά ή και να εγκαταλείψουμε την προσπάθεια. Σε αντίθεση όμως με αυτές τις δύο αντιδράσεις, εμείς πρέπει να αντιμετωπίζουμε την παιδεία του Κυρίου ως απόδειξη της υπεύθυνης αγάπης. Χάρις και δέσμευσής Του απέναντί μας ως Πατέρα μας. Επίσης, τα εδάφια 7-8 μας φανερώνουν ότι είμαστε παιδιά του Θεού. Στο εδάφιο συνεχίζει 6 μας επιβεβαιώνει για την αγάπη, αλλά και το ενδιαφέρον του Θεού για μας. Η παιδεία του Θεού μας βοηθάει να μην καταδικαστούμε με τον κόσμο. Θα διαβάσουμε ένα σχετικό εδάφιο στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, στο 11 κεφάλαιο. Να δούμε πώς μας το λέει ο Απόστολος εκεί. Πρώτη Κορινθίους, 11 κεφάλαιο, 31 και 32 εδάφιο. Επειδή αν διακρίναμε τον εαυτό μας, δεν θα κρινόμασταν. Αλλά όταν κρινόμαστε, παιδαγωγούμαστε από τον Κύριο για να μην κατακριθούμε μαζί με τον κόσμο. Επίσης, πρέπει να μπορέσουμε να μοιραστούμε την αγιότητα του Θεού και έτσι να συνεχίζουμε να ξεχωρίζουμε από τον κόσμο για τους σκοπούς του. Στο ίδιο κεφάλαιο, λίγο πιο κάτω στο 14 εδάφιο, μας το λέει πολύ ωραία. Μας λέει, επιδιώκεται η ειρήνη με όλους και τον αγιασμό, χωρίς τον οποίο κανένας δεν θα δει τον Κύριο. Μέσα σε αυτά τα εδάφια που μελετούμε, βλέπουμε ότι δύο είναι πιθανές αντιδράσεις που μπορούμε να έχουμε στην παιδεία του Θεού. Πρώτον, ενδέχεται να υπομείνουμε στις κακουχίες μέσα από τις οποίες μας καθοδηγεί ο Θεός. Να υποταχθούμε στους σκοπούς του Θεού και να παραμείνουμε πιστοί. Και έτσι, με αυτόν τον τρόπο θα συνεχίζουμε να ζούμε ως πνευματικά παιδιά του Θεού και έτσι να μοιραζόμαστε την αγιότητά Του, η οποία θα μας κρατήσει σε μια σωστή σχέση με τον Θεό και θα μας δώσει τη δύναμη να εκπληρώσουμε τους σκοπούς Του για εμάς. Δεύτερον, υπάρχει επίσης, ενδέχεται να καταφρονήσουμε την παιδεία του Πατέρα μας, γιατί να νιώθουμε ότι λυγίζουμε κάτω από το βάρος των προβλημάτων και του πόνου. Και έτσι θα έχει ως αποτέλεσμα την απομάκρυνσή μας από τον Θεό. Όλοι γνωρίζουμε ότι αν ακολουθούμε τις επιθυμίες, τα σχέδια και τους σκοπούς του Θεού στη ζωή μας, πολλές φορές θα αντιμετωπίσουμε διάφορα προβλήματα. Και πολύ καλά γνωρίζουμε ένα από αυτά είναι η μάχη που δίνουμε με τον Σατανά και την πανοπλία που μας έχει δώσει και πρέπει να έχουμε για να τον αντιμετωπίσουμε, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε. Ένα άλλο είναι οι δοκιμασίες που έρχονται στη ζωή του χριστιανού, ως δοκιμασία για να ενδυναμώσει την πίστη μας και τα έργα μας. Επίσης, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι να παρηγορήσουμε άλλους που αντιμετωπίζουν παρόμοια προβλήματα με εμάς. Όλες αυτές οι καταστάσεις αποτελούν ευκαιρίες έτσι ώστε προοδεύουμε και επίσης να προβάλλουμε τη ζωή του Χριστού στη ζωή μας, αλλά και μέσω αυτής. Τέλος, πρέπει να βασιζόμαστε στον Θεό σε κάθε είδους αντιξοότητες που θα έρθουν στη ζωή μας και να εγκαταλείπουμε ό,τι είναι αντίθετο σχετικά με τα πρότυπα αλλά και το χαρακτήρα του Θεού. Θα ήθελα να κλείσω
με κάποια εδάφια από τους ψαλμούς που μας δείχνουν πόσο κοντά, αν έχουμε αμφιβολία, είναι ο Θεός σε αυτούς που τον εξητούν. Είναι 3 εδάφια που βρήκα. Είναι στο ψαλμό, θα πω το πρώτο, ψαλμός 3-4. Έκραξα με τη φωνή μου προς τον Κύριο και με εισάκουσε από το βουνό του το Άγιο. Ψαλμός 9-12. Επειδή όταν κάνει εξήτηση αιμάτων, τους θυμάται. Δεν ξεχνάει την κραυγή αυτών που ταλαιπωρούνται. Και το ψαλμός 34-17 είναι πραγματικά ένα εδάφιο για όλους μας. Έκραξαν οι δίκαιοι και ο Κύριος εισάκουσε και από όλες τους τις θλίψεις τους ελευθέρωσε. Αμήν. Ευχαριστώ. Αμήν, αμήν.